Θα ήθελα και εγώ να πω ότι είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Το θέμα μου είναι παρόμοιο με αυτό που ακούσαμε προηγουμένως, μόνο που εγώ θα μιλήσω από την πλευρά του ψυχολόγου και θα προσπαθήσω να φέρω εδώ στη συνάντησή μας όσο μπορώ το βίωμα των συγγενών, το βίωμα του ανθρώπου που βρίσκεται μπροστά στο θάνατο του αγαπημένου του. Το έχουμε ήδη πει στη συνάντησή μας αυτή, όλες αυτές τις μέρες, ότι οι σύγχρονοι άνθρωποι δεν είμαστε εξοικειωμένοι με το θέμα του θανάτου. Γι' αυτό και όταν μας χτυπάει την πόρτα και όταν έρχεται στη ζωή μας και στην πραγματικότητά μας η σκέψη ότι κάποιος αγαπημένος μας θα φύγει, αυτό μας ευνηδιάζει και ουσιαστικά είναι σαν να μην είμαστε ποτέ προετοιμασμένοι να ακούσουμε κάτι τέτοιο. Για κάθε άτομο και κάθε οικογένεια, λοιπόν, η εμπειρία του αποχαιρετισμού ενός δικού της ανθρώπου είναι καθοριστική. Είναι ένας σταθμός, είναι ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία ζωής που θα φέρει βαθιές αλλαγές στον τρόπο που ο καθένας αντιλαμβάνεται τον άρρωστο, τη σχέση που έχει μαζί του, αλλά και κατ' επέκταση θα φέρει αλλαγές στον τρόπο που ο ίδιος βλέπει τον εαυτό του, τον κόσμο και την οικογένειά του. Για τις αντιδράσεις των συγγενών ακούσαμε πολλά. Όταν ακούν ότι ένας δικός τους άνθρωπος απειλείται με θάνατο, μπορεί να αισθανθούν σοκ, συντριβή, πόνο, θλίψη, αγωνία για το τι θα γίνει, φόβο για το μέλλον, αλλά και ελπίδα, σύγχυση για το τι πρέπει να κάνουν και ένα αίσθημα αδυναμίας για το ότι δεν μπορούν να αντιστρέψουν την κατάσταση, ενοχές για πράγματα που μπορεί να έχουν κάνει, επιλογές, ή για συμπεριφορές τους απέναντι στον άρρωστο στο παρελθόν, αλλά και θυμό. Είναι δηλαδή ουσιαστικά αυτό πολλές φορές μια κατάσταση κρίσης που αντιμετωπίζει η οικογένεια, όπου οι πολλαπλές προκλήσεις και απαιτήσεις αυτής της κατάστασης δοκιμάζουν συνεχώς τα αποθέματά τους. Στις αρχικές αντιδράσεις των συγγενών, όταν συνειδητοποιούν την απειλή για τη ζωή του αγαπημένου τους, είναι η δυσκολία αρχικά να πιστέψουν αυτό που συμβαίνει. Η αντίδραση αυτή είναι φυσιολογική, γιατί αρχικά προστατεύει το άτομο από το να κατακλειστεί από τον πόνο της συνειδητοποίησης. Ωστόσο, το να φτάσει κανείς στο να αποδεχτεί ότι ο αγαπημένος του άνθρωπος θα φύγει από τη ζωή, δεν είναι εύκολη υπόθεση και σαφώς δεν προέρχεται μόνο και δεν αρκεί μόνο το να το γνωρίζει μέσα από μια ιατρική πληροφόρηση. Είναι μια μακρά διεργασία και μια πορεία. Έτσι, πολλές φορές οι συγγενείς, ακόμα και όταν έχουν επίσημα ενημερωθεί, αρνούνται το γεγονός ή δυσκολεύονται να το πιστέψουν και αμφιταλαντεύονται ανάμεσα στην άρνηση και την αποδοχή του επικείμενου θανάτου. Η ελπίδα ότι κάτι μπορεί να αλλάξει υπάρχει ανά πάσα στιγμή και τη βλέπουμε στις μαρτυρίες τους. Οι μαρτυρίες αυτές που θα παραθέσω στη συνέχεια προέρχονται από μια μελέτη που έχει γίνει για την εμπειρία συγγενών στο τελικό στάδιο και το θάνατο του αρρώστου στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και είναι τα ίδια τους τα λόγια. Μας είπανε λοιπόν ότι παρότι γνώριζα ότι θα πεθάνει ο πατέρας μου, έλεγα όχι, δεν είναι έτσι. Δεν ήθελα να το πιστέψω. Βλέπαμε ότι μερικές φορές ήταν καλύτερα και ελπίζαμε. Λέγαμε ότι θα γίνει το θαύμα. Και ακόμα μέχρι την τελευταία στιγμή, τη μέρα που πέθανε. Η ελπίδα λοιπόν υπάρχει ακόμα και μέχρι την τελευταία στιγμή, πολλές φορές στους συγγενείς. Η τελική αποδοχή της επικείμενης απώλειας είναι μια ψυχική κατάσταση που επέρχεται σταδιακά μέσα από σύνθετες διεργασίες τόσο σε προσωπικό όσο και διαπροσωπικό επίπεδο. Οι συγγενείς έρχονται πιο κοντά στην αποδοχή όταν συνειδητοποιούν ότι ο άρρωστος υποφέρει χωρίς να υπάρχει δυνατότητα βελτίωσης ή ανακούφισης και τότε η ελπίδα για το θαύμα μπορεί να μετασχηματιστεί στην ελπίδα το να μπορέσει να φύγει όσο το δυνατόν πιο γαλήνια και ειρηνικά από τη ζωή χωρίς να υποφέρει. Όταν πια βλέπεις έναν άνθρωπο να είναι έτσι, να υποφέρει, να μην μπορεί να αναπνεύσει, να έχει αλλάξει η μορφή του, από ένα σημείο και μετά εύχεσαι να φύγει για να απελευθερωθεί, να ξεκουραστεί, να μην υποφέρει. Η τελευταία περίοδος της ζωής του αρρώστου και η πορεία του προς το θάνατο φέρνει μια πληθώρα απολειών για τους οικείους.
Άλλες απώλειες είναι πραγματικές, άλλες είναι συμβολικές απώλειες και άλλες είναι δυνητικές απώλειες που σκέφτονται ότι θα βιώσουν στο μέλλον. Οι απώλειες αυτές πηγάζουν από αλλαγές στην εικόνα που εκείνη τη στιγμή είχαν για τον άρρωστο, αλλαγές για τη σχέση σε σχέση με τον άρρωστο, με τη σχέση μαζί του, τους ρόλους που εκείνος έπαιζε στη ζωή του. Επίσης, μπορεί να βιώσουν απώλεια σε επίπεδο πεποιθήσεων, μπορεί να κλονιστεί η πίστη τους, μπορεί να χάσουν την αίσθηση του νοήματος απέναντι στη ζωή, στο θάνατο, στο πόσο δίκαια είναι τα πράγματα, ειδικά όταν ο θάνατος μοιάζει άδικος ή πρόωρος. Το πιο δύσκολο για μένα ήταν το πώς η μητέρα μου έχασε την επαφή, την επικοινωνία. Ήταν απίστευτο αυτό το πέρασμα. Κάποιες φορές στο τελικό στάδιο οι εικόνες που πρέπει να αντικρίσουν οι συγγενείς είναι ακόμα και τραυματικές. Με αποτέλεσμα να αισθάνονται ότι χάνεται ό,τι ήξεραν ως εκείνη τη στιγμή για τον άνθρωπο το δικό τους και τη σχέση που είχαν μαζί του. Για παράδειγμα, ο γιος ενός αρρώστου που είχε υποστεί επανειλημμένους ακροτηριασμούς προκειμένου να παραταθεί η ζωή του, λέει: είχε αλλάξει από ένα σημείο και μετά πάρα πολύ. Δηλαδή. Ναι. Ακούτε? Okay. Λέει λοιπόν ο γιος αυτού του αρρώστου: είχε αλλάξει από ένα σημείο και μετά πάρα πολύ. Δηλαδή έφτασε σε σημείο να μην μπορείς να τον βλέπεις έτσι. Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Το ότι αυτόν τον άνθρωπο που είχες με τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, το πώς του φερόσουν, με τον πατέρα σου αναπτύσσεις μια συγκεκριμένη σχέση και έχεις ένα κώδικα επικοινωνίας ο οποίος σβήνει. Να προσαρμοστείς είναι δύσκολο πράγμα. Αυτό σε πονάει. Όλες αυτές οι απώλειες που αντιμετωπίζουν οι συγγενείς εγείρουν τη φυσιολογική διεργασία του προπαρασκευαστικού θρήνου. Ο προπαρασκευαστικός θρήνος αρχίζει όταν για πρώτη φορά, μέσα από τη διάγνωση κιόλας, έρχεται κανείς σε επαφή με τη σκέψη ότι μπορεί να απειλείται η ζωή του αγαπημένου του. Αυτή είναι η διεργασία του θρήνου, είναι μια δυναμική διεργασία που ουσιαστικά αντανακλά την προσπάθεια του ατόμου να επεξεργαστεί τις πολλαπλές προεκτάσεις που αυτή η απώλεια θα έχει στη ζωή του και στη ζωή της οικογένειας και να μπορέσει να προετοιμαστεί για τον αποχωρισμό ενώ ακόμα το αγαπημένο του πρόσωπο είναι στη ζωή. Η διεργασία του προπαρασκευαστικού θρήνου είναι βοηθητική όχι γιατί μειώνει τον πόνο της απώλειας, ούτε γιατί περιορίζει τη διεργασία του πένθους που θα ακολουθήσει στη συνέχεια. Είναι βοηθητική γιατί συμβάλλει ουσιαστικά στο να συνειδητοποιήσει το άτομο και η οικογένεια τι είναι αυτό που πρόκειται να συμβεί, να μπορέσει να βιώσει την οδύνη που πηγάζει από αυτή τη συνειδητοποίηση και να προχωρήσει σε μια αίσθηση ολοκλήρωσης και αποχαιρετισμού. Όταν έχει προηγηθεί η διεργασία του προπαρασκευαστικού θρήνου, τότε είναι πιθανότερο να υπάρχουν λιγότερα συναισθήματα ενοχής, πικρίας ή η αίσθηση ότι έμειναν εκκρεμότητες στη σχέση μεταξύ των ανθρώπων. Οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι συγγενείς δεν είναι μόνο βέβαια το να αντιμετωπίσουν τις προεκτάσεις της επικείμενης απώλειας στη δική τους ζωή, αλλά και το να φροντίσουν και να υποστηρίξουν όσο το δυνατόν καλύτερα τον άρρωστο. Γι' αυτό και ουσιαστικά τα δύο βασικά συστατικά του βιώματος των συγγενών, όταν φροντίζουν, όταν είναι κοντά σε έναν άνθρωπο δικό τους που πεθαίνει, είναι δύο. Το ένα είναι ο θρήνος, αλλά και το άλλο είναι η φροντίδα του ανθρώπου. Αυτές οι δύο εμπειρίες ουσιαστικά καθορίζουν το βίωμα των συγγενών, καθώς προοδευτικά έρχονται αντιμέτωποι με το θάνατο του αγαπημένου τους. Μάλιστα, αυτό που φαίνεται από πολλές μελέτες και από την κλινική πράξη είναι ότι ό,τι αφορά τη φροντίδα και την υποστήριξη του αρρώστου προέχει και αποτελεί πρώτη στο μέλημα για τους συγγενείς και επισκιάζει τις δικές τους προσωπικές ανάγκες εν ώψη αυτής της εμπειρίας. Ποιες είναι οι ανάγκες αυτών των συγγενών, όπως έχουν καταγραφεί μέσα από πάρα πολλές μελέτες και όπως μας δείχνει και η κλινική πράξη. Το ένα είναι να μην υποφέρει σωματικά και ψυχικά ο άρρωστος. Αυτό ήθελα, να γίνεται κάτι να ανακουφίζει τον ασθενή, να μην υποφέρει, να μην αισθάνεται απελπισία. Το πρώτο που με ενδιέφερε ήταν να ξέρω και να βλέπω ότι δεν πονάει. Οι συγγενείς για να μπορέσουν να παρέχουν αυτή τη φροντίδα βασίζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό στους επαγγελματίες υγείας. Ανάγκη τους επομένως είναι να νιώθουν ασφαλείς, ότι έχουν αφήσει σε καλά χέρια, όπως μας λέει αυτή η συγγενής, σε καλά χέρια τον δικό τους άνθρωπο. Και καλά χέρια σημαίνει όχι μόνο ότι έχουν τις γνώσεις για να
κάνουν τις απαραίτητες παρεμβάσεις και να ανακουφίσουν τον άρρωστο, αλλά ότι έχουν και την προθυμία, τη διαθεσιμότητα, τη διάθεση να τον φροντίσουν με τρόπο ανθρώπινο και με σεβασμό στην αξιοπρέπειά του. Μια άλλη ανάγκη βέβαια είναι να κατανοήσουν τι συμβαίνει. Αν δεν κατανοήσουν, δεν θα είναι και σε θέση να πάρουν απαραίτητες αποφάσεις. Πολλή πλευρά του τι είναι οι διαδικασίες που συμβαίνουν, τι αισθάνεται ο άρρωστος, μια ερώτηση συχνή, τι καταλαβαίνει. Επίσης, άλλη σημαντική ανάγκη είναι να αισθάνονται ότι του προσφέρουν. Όπως μας έχουν πει, ήθελα να του προσφέρω ό,τι μπορούσα από τα χέρια μου, να του το ανταποδώσω και ας μην καταλάβαινε. Ήθελα κι εγώ κάτι να κάνω για να προσφέρω. Είναι έντονη η ανάγκη αυτή της προσφοράς στο πλευρό του αρρώστου. Στο πλαίσιο βέβαια αυτής της φροντίδας, οι συγγενείς ζουν με συνεχή αγωνία, βιώνουν τη σωματική, την ψυχική εξουθένωση, γίνονται μάρτυρες τραυματικών σκηνών. Πρέπει να πάρουν πολύ σημαντικές αποφάσεις, αποφάσεις που θα έχουν σημαντικό μακροχρόνιο αντίκτυπο. Για παράδειγμα, πού θα μείνει ο άρρωστος στον τελευταίο καιρό της ζωής του. Θα μείνει στο σπίτι ή θα είναι στο νοσοκομείο. Τι θα του πούνε για τη σοβαρότητα της κατάστασης. Συχνά έρχονται αντιμέτωποι με τέτοια διλήμματα. Θα κάνουν μια ακόμα παρέμβαση θεραπευτική. Μήπως και αυτό παρατείνει τη ζωή του ή μήπως θα πρέπει να σταματήσουν. Σημαντικές αποφάσεις και διλήμματα με μεγάλο βάρος για τους συγγενείς. Και βέβαια πρέπει να αντιμετωπίσουν τη μακροχρόνια αποδιοργάνωση, πρακτικές οικονομικές δυσκολίες, την κοινωνική απομόνωση που συχνά συμβαίνει γιατί ακριβώς απορροφώνται με τις απαιτήσεις της φροντίδας, αλλά και το να μπορέσουν να εξισορροπήσουν όλους αυτούς τους ρόλους που έχουν πέρα από τη σχέση τους με τον άρρωστο και μέσα στην οικογένεια, στα παιδιά τους, τους υπόλοιπους, τα άλλα μέλη της οικογένειας και να βρουν έναν τρόπο να εξισορροπήσουν τις πολλαπλές ανάγκες που μερικές φορές είναι και αντικρουόμενες. Βέβαια, οι συγγενείς στο πλαίσιο της φροντίδας του αρρώστου δεν αντιμετωπίζουν μόνο δυσκολίες, στρες, αλλά μπορούν να αντλήσουν και πολύ σημαντική ικανοποίηση. Μπορούν να αντλήσουν ικανοποίηση μέσα από το γεγονός ότι τον βλέπουν πιο χαρούμενο, μέσα από το ότι μπορεί να του προσφέρουν μικρές χαρές ή ικανοποίηση έστω και το ότι βρίσκονται κοντά του και ότι η σχέση τους γίνεται πιο αληθινή και πιο βαθιά. Μια άλλη σημαντική ανάγκη, ειδικά τις τελευταίες ημέρες των συγγενών, είναι να βρίσκονται κοντά. Πώς μας λένε, δεν την αφήναμε. Μπορεί να το καταλάβαινε η άρρωστη, μπορεί και όχι, αλλά εμείς ήμασταν εκεί. Όταν φτάνει το τέλος, είναι πολύ σημαντικό το να μπορέσει ο άρρωστος να πεθάνει ειρηνικά και ήρεμα, να φύγει αξιοπρεπώς. Όπως μας είπαν, αφού δεν μπορούσα να του δώσω τη ζωή, ήθελα να φύγει ωραία, ευχαριστημένος. Στο πλαίσιο αυτών των τελευταίων στιγμών είναι επίσης σημαντικό να βρίσκονται κοντά και να έχουν ενημερωθεί. Οι περισσότεροι μας λένε ότι θα ήθελαν να βρίσκονται εκεί αν είχαν αυτή τη δυνατότητα. Είναι σημαντικό να βρίσκονται κοντά. Με εμάς πέθανε, θέλαμε να είμαστε εκεί. Της κλείσαμε τα μάτια, τη φιλήσαμε, τη χαιρετήσαμε. Για να έχουν αυτή την αίσθηση του αποχαιρετισμού, να μπορέσουν να εκφράσουν το θρήνο τους και να αισθανθούν ότι υπάρχει μια ολοκλήρωση σε όλη αυτή την προσφορά, αλλά και σε όλη αυτή τη διαδρομή. Μετά το θάνατο του αρρώστου θα ξεκινήσει μια άλλη πορεία πια. Μετά, ένα άλλο πια κεφάλαιο. Άρα όλα αυτά που θα συμβούν μέχρι εκείνη τη στιγμή είναι καθοριστικά, θα μείνουν χαραγμένα στη μνήμη τους. Γι' αυτό και είναι σημαντικό να βρίσκονται κοντά. Από μαρτυρίες ανθρώπων που βίωσαν το θάνατο του αγαπημένου τους σε νοσοκομείο και ειδικά σε μονάδες συντατικής που δεν μπορούν να παρευρίσκονται, έχουμε πολύ οδυνηρές μαρτυρίες. Μας είπε η σύζυγος ενός αρρώστου. Στην εντατική νιώθεις ότι ο άλλος έχει φύγει μόνος του και εσύ είσαι μόνος σου. Δεν έχεις κάποιον να κουμπίσεις, να τον κλάψεις, να τον παρηγορήσεις. Δεν μπορείς να παρηγορήσεις ούτε να παρηγορηθείς. Εκτός από αυτές τις ανάγκες που προέχουν, γιατί αφορούν κυρίως τη φροντίδα του αρρώστου, φυσικά οι συγγενείς έχουν και ψυχολογικές, πνευματικές και πρακτικές ανάγκες. Οι ψυχολογικές ανάγκες των συγγενών είναι το να μπορούν να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, να έχουν κάποιον να μιλήσουν, κάπου να μπορέσουν να αφηγηθούν την ιστορία τους, μέσα σε ένα πλαίσιο αποδοχής, σεβασμού, σε ένα πλαίσιο που δεν θα κρίνονται για αυτό που αισθάνονται.
Είχα ανάγκη, λέει μια συγγενής, έναν άνθρωπο που θα είχε και διάθεση και χρόνο να μιλήσω, να με αποφορτήσει από αυτή την αίσθηση ότι ο άλλος χάνεται και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Επίσης, οι συγγενείς έχουν και πνευματικές ανάγκες. Στο πλαίσιο μιας άλλης μελέτης που έχει γίνει σε Έλληνες συγγενείς ασθενών τελικού σταδίου, είδαμε ότι οι πνευματικές ανάγκες των συγγενών είναι πολύ σημαντικές σε αυτή την εμπειρία. Μας είπαν λοιπόν ότι η θρησκεία, οι περισσότεροι πίστευαν στη χριστιανική ορθόδοξη πίστη, είπαν ότι τους προσφέρει την ελπίδα ότι θα βρουν ξανά τον δικό τους άνθρωπο στη μετά θάνατο ζωή. Είπαν η πίστη με βοηθάει, νιώθω ικανοποίηση. Προσεύχομαι και λέω Παναγία μου, κάνει να πάνε καλά τα πράγματα. Αντλούν βοήθεια στην εμπειρία αυτή. Και ένας άλλος συγγενής είπε, ο Θεός είναι αγάπη, εκείνος δίνει σχήμα στον πόνο για να μπορέσει το άτομο που υποφέρει να τον αντέξει. Είναι φυσικό ότι όταν έρχεται κανείς αντιμέτωπος με τη ζωή, το θάνατο, με τον πόνο, να γεννιούνται πολλές τέτοιες ανάγκες και η ανάγκη να νοηματοδοτήσει αυτό που συμβαίνει. Είτε ανήκει σε μια συγκεκριμένη σκεπτική πίστη, είτε όχι, έχει ανάγκη να βρει νόημα, ελπίδα και σκοπό που να ξεπερνάει το ανθρώπινο κομμάτι. Και τέλος βέβαια έχουν και πολλές πρακτικές ανάγκες συγγενείς, τις οποίες μερικές φορές εμείς οι επαγγελματίες υγείας, οι ψυχολόγοι δε σε μεγάλο βαθμό τις ξεχνάμε και μερικές φορές είναι τόσο πιεστικές που μπορεί να μην επιτρέπουν και σε έναν άνθρωπο που βιώνει μια τέτοια κατάσταση να έχει το χώρο ή το χρόνο να επεξεργαστεί άλλες πτυχές αυτής της εμπειρίας. Οι πηγές στήριξης των συγγενών καθώς περιμένουν το θάνατο του αγαπημένου τους, όπως μας λένε οι ίδιοι, είναι η οικογένεια και οι φίλοι τους, η πίστη τους στο Θεό, ο ίδιος ο άρρωστος και η σχέση μαζί του μέσα από την οποία αντλούν θάρρος και υπομονή και την επιθυμία να του προσφέρουν, όπως μας είπαν, και τέλος η ομάδα υγείας. Η ομάδα υγείας που αποτελείται από διαφορετικές ειδικότητες, από την κάθε ειδικότητα βέβαια οι συγγενείς περιμένουν διαφορετικά πράγματα. Και φτάνουμε στο κλείσιμο της εμπειρίας αυτής. Ακολουθεί η πορεία του πένθους μετά το θάνατο του αρρώστου. Οι εικόνες που έζησαν οι συγγενείς και οι αναμνήσεις που έχουν από τον αγαπημένο τους στο τελικό στάδιο, το πώς ήταν στο τέλος, όλα όσα αντάλλαξαν μεταξύ τους, θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή τη διαδρομή. Έχοντας βιώσει αυτόν τον αποχωρισμό, συχνά οι συγγενείς κάνουν στον εαυτό τους τις εξής ερωτήσεις. Πήρα τις σωστές αποφάσεις? Έκανα το καλύτερο? Έφυγε καλά από τη ζωή? Ήμουν κοντά του μέχρι το τέλος? Όταν αισθάνονται ότι ήταν εκεί, ότι πρόσφεραν ό,τι καλύτερο μπορούν, ότι έφυγε χωρίς να υποφέρει, αισθάνονται παρηγοριά και ανακούφιση. Με παρηγορεί ότι αυτό που μπορούσαμε να κάναμε, το κάναμε και από πλευράς οικογένειας και από πλευράς νοσοκομείου. Με ανακουφίζει ότι έφυγε ευχαριστημένος, με ενδιαφέρον και στοργή από όλους. Με παρηγορούν οι στιγμές οι πολύ προσωπικές που είχαμε, η ανταλλαγή αγάπης. Ήταν ωραίες στιγμές. Δεν ήταν άσχημες, ήταν καλές. Δεν αισθάνομαι ότι αφήσαμε κρεμότητες. Έχω πολύ ωραίες αναμνήσεις από τη γυναίκα μου. Έχω πληστεί με πολύ υπομονή. Δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ τον εαυτό μου έτσι, αλλά ανακάλυψα από θέματα δυνάμεων τα οποία δεν τα ήξερα. Όταν όμως δεν έχουν αισθανθεί ότι αυτό έχει κλείσει με τον τρόπο που είχαν ανάγκη να γίνει, μπορεί να αισθανθούν αμφιβολίες και ενοχές που τους βασανίζουν. Αμφιβολίες για το αν έκαναν καλά που διάλεξαν, για παράδειγμα, ο δικός τους άνθρωπος να πεθάνει στο νοσοκομείο αντί για το σπίτι. Επειδή διάλεξαν να γίνει κάποια παρέμβαση που μπορεί να τον ταλαιπώρησε τελικά περισσότερο και να παρέτεινε την αγωνία του, αντί να τον βοηθήσει. Αλλά μπορεί να έχουν και ενοχές για τον τρόπο που στάθηκαν απέναντι στον άρρωστο. Μήπως υπήρχε και κάτι ακόμη να γίνει και δεν το έκανα? Γιατί να ταλαιπωρηθεί για να ζήσει ένα μήνα όπως έζησε? Μήπως να τον αφήναμε? Έπαιζα θέατρο, λέει η σύζυγος ενός αρρώστου, που μάλιστα έπαιζε θέατρο μετά από παρακίνηση του γιατρού. Τώρα με βασανίζουν ορισμένες συμπεριφορές μου. Ήθελα να είμαι πιο τρυφερή, πιο ζεστή,
Ποιος είναι ο ρόλος της ομάδας υγείας μπροστά σε αυτή την εμπειρία? Είναι πολύ ουσιαστικός και κέριος. Καταρχήν, το προσωπικό υγείας μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά στο να έχει ο άρρωστος την καλύτερη δυνατή φροντίδα και να είναι όσο το δυνατόν πιο ανακουφισμένος, τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Παράλληλα, μπορεί να συνοδεύσει τους συγγενείς σε όλη την πορεία του τελικού σταδίου, αλλά και μετά στο θάνατο, αλλά και μετά από αυτόν. Οι επαγγελματίες μπορούν να καθοδηγήσουν και να υποστηρίξουν την οικογένεια στη φροντίδα του αγαπημένου της, αλλά και μέσα από το ανθρώπινο ενδιαφέρον να τη συνοδεύσουν σε αυτή τη διαδρομή, διευκολύνοντας ουσιαστικά τη φυσιολογική διεργασία του προπαρασκευαστικού θρήνου. Μπορεί να ενδυναμώσει και να ενισχύσει τους συγγενείς, το προσωπικό υγείας, στο να κάνουν επιλογές που θα τους βοηθήσουν αργότερα και δεν θα τους αφήσουν εκκρεμείς συναισθήματα και ενοχές, αλλά και μπορεί να τους βοηθήσει διασφαλίζοντας όσο το δυνατόν καλύτερες συνθήκες για να πεθάνει ο άρρωστος, για να βρίσκονται κοντά του, για να μπορέσουν να τον αποχαιρετήσουν. Έτσι ουσιαστικά η ομάδα υγείας μπορεί να δώσει στους συγγενείς την ευκαιρία να ζήσουν αυτές τις στιγμές και να μπορέσουν να τις αξιοποιήσουν. Ήθελα, λένε οι συγγενείς, να υπάρχει ανθρώπινη επικοινωνία, μια καλή κουβέντα που να απαλύνει το άγχος των καταστάσεων. Ένα χέρι στον ώμο σου. Δεν ζητάνε πολλά. Ένα χέρι στον ώμο σου. Να πει κάναμε το αδύνατο δυνατό. Με τη στάση τους λοιπόν οι επαγγελματίες υγείας, το σεβασμό απέναντι στο πένθος των συγγενών και με την απλή ανθρώπινη παρουσία τους, μπορούν να απαλύνουν αυτό το συναίσθημα της μοναξιάς και της απελπισίας και να τους στηρίξουν ουσιαστικά. Αυτό που τελικά η σκέψη μου είναι ότι μπορεί να προσφέρει ένα μέλος της ομάδας υγείας σε έναν άνθρωπο που βρίσκεται μπροστά στο θάνατο ενός αγαπημένου του, είναι η συνοδεία, η παρουσία. Και το να είναι κανείς ουσιαστικά παρόν και ειλικρινά παρόν σε ένα τέτοιο βίωμα, με σεβασμό στην ιερότητα της ανθρώπινης ζωής, στην ιερότητα του πόνου και στη μοναδικότητα της κάθε ανθρώπινης ζωής, νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη δυνατή βοήθεια και στήριξη που μπορεί να προσφέρει. Και κλείνω λέγοντας ότι και για όποιον έχει την τύχη και την τιμή να βρίσκεται κοντά, ουσιαστικά είτε από όποια ειδικότητα κι αν είναι εκεί, από όποιο ρόλο, ουσιαστικά το να μπορέσει να βρίσκεται κοντά και παρόν σε ανθρώπους που βιώνουν τέτοιες εμπειρίες και να τους στηρίξει είναι ένα δώρο και για τη δική του ζωή και μια ευκαιρία για να μπορέσει και ο ίδιος να πάρει δύναμη και να αντλήσει σημαντικά μαθήματα. Σας ευχαριστώ.